Και γεια σας παιδιά, είμαι εγώ ο Γιώργος και σήμερα θα παίξουμε ένα parkour. Ωραία, πάμε. Οπα, εδώ φαίνεται κάτι παράξενο. What? Εγώ να πάω να πιω τσίπουρο ρε και εσύ. Stop. Πώς μπήκα κρύα. Πότε εκεί στο μπάνιο. Γιατί να κερδίσω. Εγώ. Τίποτα δεν είναι. Αυτό πέστε μου τώρα, πώς να το πέρασω. Ωραία, το πέρασα. Το δώρο μας. Ένα αγάπη μου. Τι ήταν τώρα. Αυτό το λες δώρο. Είχε τεντέκι. Τα διαμάντια θα τα πάρω όμως. Oh my god παιδιά. Συγγνώμη για το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε το μικρό.